Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε στο The Week Side, στο εβδομαδιαίο μας ραντεβού. Όπως βλέπετε από το σκηνικό, είναι διαφορετικό σήμερα. Ήρθαμε σε εξωτερικό χώρο και ο λόγο μάλλον θα σας το πω πολύ σύντομα, γιατί σήμερα έχουμε μια διαφορετική εκπομπή. Γιατί σήμερα έχουμε έναν καλεσμένο με τα μάτια του οποίου θα δούμε τον μπάσκετ μέσα από μια διαφορετική οπτική, έξω από τις γραμμές του γηπέδου και από τον κόσμο των επιχειρήσεων και των εταιριών. Έχω τη χαρά να έχω δίπλα μου τον οικογενειακό μου φίλο, θα πω, τον Σπύρο Γαλανό. Καλησπέρα και από μένα. Αρχικά να πω πολλά ευχαριστώ για την πρόσκληση και να ευχηθώ κάθε επιτυχία στο Vidcast και την προσπάθεια που έχετε ξεκινήσει. Πιστεύω ότι έχει μεγάλη σημασία να υπάρχουν εκπομπές σαν τη δική σας, αμιγώς μπασκετικές, οι οποίες όμως κοιτάνε όχι μόνο ό,τι λάμπει πολύ αυτή τη στιγμή, όπως είναι η EuroLeague ή η Basket League, αλλά κοιτάτε από ό,τι έχω μάθει και έχω δει και από τα Vidcast που έχετε κάνει και τις μικρότερες κατηγορίες. Που έχουν τόσο πολύ από εκεί προερχόμαστε ούτως ή άλλως. Και ο Γιώργος ο Βουλιώρας που δεν είναι σήμερα μαζί μας, αλλά και εγώ. Η πορεία μας πιο πολύ είναι στις μικρότερες εθνικές κατηγορίες, όπως συνηθίζεται να λέγεται. Τέλεια. Λοιπόν, δύο λόγια για το σημερινό μας καλεσμένο. Ο Σπύρος είναι στέλεχος σε μια μεγάλη στοιχηματική εταιρεία, που όπως αντιλαμβάνεστε για ευνόητους λόγους δεν μπορώ να πω την ονομασία της. Θα μου επιτρέψω να το διαβάσω από τις σημειώσεις μου, ακριβώς τον τίτλο και τις αρμοδιότητες που έχει, έτσι ώστε να σας βάλω λίγο στο κλίμα για το πώς θα συνδέσουμε τις αρμοδιότητες του Σπύρου με τον κόσμο της προπονητικής και με τον κόσμο του General Manager. Όπως θυμάστε, στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε τον coach Παναγιώτη Κουκουτούδη μαζί μας και μας έδωσε κάποιες κατευθύνσεις, να το πω. Μας έδωσε κάποιες αρχές, κάποιες λεπτομέρειες για τον ρόλο που έχει ένας General Manager σε μια ομάδα. Ο Σπύρος, λοιπόν, ο σημερινός μας καλεσμένος, είναι Senior Product Owner, δηλαδή ανώτερος υπεύθυνος για τον σχεδιασμό, την ανάπτυξη και τη στρατηγική εξέλιξη των προϊόντων, με καθημερινή ευθύνη, προσέξτε, στη λήψη αποφάσεων, τη διαχείριση ομάδων και την επίτευξη επιχειρηματικών εταιρικών στόχων. Όπως αντιλαμβάνεστε, υπάρχουν πάρα πολλά κοινά στοιχεία με τον κόσμο της προπονητικής και με τον κόσμο του μπάσκετ. Γιατί όπως οι επιχειρήσεις και οι εταιρείες, έτσι και μια ομάδα μπάσκετ. Σωστά. Μάλλον μια ομάδα μπάσκετ είναι μια μικρογραφία, είναι ένας μικρός κόσμος μιας εταιρείας. Υπάρχουν πολλές επικαλύψεις μεταξύ των δύο και γι' αυτό το λόγο κιόλας χάρηκα πάρα πολύ με την πρόσκληση μου να συζητήσουμε για αυτές τις επικαλύψεις και τα κοινά στοιχεία που υπάρχουν. Και για να το πούμε πολύ πιο απλά και για τον κόσμο που ενδεχομένως δεν είναι και τόσο εξοικειωμένος με αυτές τις ορολογίες, ασχολούμαι με την ανάπτυξη ψηφιακών προϊόντων και τεχνολογίας και με πιο απλά λόγια, μία business ιδέα, πώς μπορούμε αυτή την business ιδέα σε συνεργασία με ανθρώπους με διαφορετικό background, γνώσεις και υπόβαθρο, πώς μπορούμε λοιπόν αυτή την business ιδέα να την μετουσιώσουμε σε κάτι απτό, το οποίο να έχει νόημα και για τον χρήστη, αξία για τον τελικό χρήστη και φυσικά για την εταιρεία. Οπότε ο ρόλος του Senior Product Owner, λοιπόν, αν θα μπορούσαμε να το έτσι υπεραπλουσεύσουμε, μετουσιώνεται σε κάτι τόσο απλό. Μετατρέπουμε λοιπόν την business ιδέα σε κάτι απτό για που να παρέχει αξία για τους εμπλεκόμενους φορείς. Ωραία. Εμείς θα χρειαστούμε στο σημερινό επεισόδιο για τους φίλους προπονητές πιο πολύ, αλλά και γενικότερα για τους φίλους του μπάσκετ, θα χρειαστούμε κάποιες προτάσεις, κάποιες ιδέες ή ακόμα και να μας κάνεις έναν παραλληλισμό μιας εταιρείας, μιας διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού, να κάνουμε τον παραλληλισμό στο κομμάτι του μπάσκετ και αντίστροφα φυσικά. Θα σου δώσω και εγώ παρόμοιες ιδέες ή διατυπώσεις. Πρώτα απ' όλα, πριν ξεκινήσουμε, να πω ότι άντλησα την ιδέα να κάνουμε έτσι στο εξωτερικό χώρο αυτή την κουβέντα, γιατί όπως έχετε δει και στην περιγραφή του καναλιού, έχουμε και ειδικό περιεχόμενο για προπονητές. Δεν είμαστε εδώ μόνο για να σχολιάσουμε την επικαιρότητα, δεν είμαστε εδώ μόνο για να πούμε κάποιες προπονητικές ιδέες. Προσπαθούμε ανα πάσα ώρα και στιγμή
να δώσουμε μια θετική ανατροφοδότηση για όλους τους προπονητές εκεί έξω και ένα από αυτά τα κομμάτια είναι και το σημερινό, πώς μπορούμε εμείς οι προπονητές να διαχειριστούμε τους αθλητές μας, τους βοηθούς μας, τους συνεργάτες μας, τους φροντιστές μας και όλες αυτές τις καταστάσεις που προκύπτουν μέσα σε μια ομάδα. Υπάρχουν λοιπόν πολλές ομοιότητες ενός προπονητή με ένα στέλεχος εταιρείας σαν και σένα. Αυτό ισχύει. Θα μπορούσαμε να πούμε για παράδειγμα ότι ένας προπονητής κατά κάποιο τρόπο ακολουθεί τα αχνάρια ενός manager. Θα μπορούσαμε να πούμε σε ένα corporate περιβάλλον. Και αυτό διότι ο manager καλείται σε καθημερινό επίπεδο να κάνει διαχείριση του ανθρωπίνου δυναμικού με έναν τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να μην υπάρχουν συγκρούσεις εντός της ομάδας, όλοι να κατανοούν ποιος είναι ο ρόλος τους, όλοι να αισθάνονται ότι υπάρχει μια δίκαια κατανομή των ρόλων, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι ώστε να αποφεύγονται ενδεχομένως δεύτερες και τρίτες σκέψεις. Να σου δώσω ένα μικρό παράδειγμα, το οποίο το έχεις σκεφτεί και εσύ φαντάζομαι. Στον κόσμο του μπάσκετ. Στον κόσμο του μπάσκετ. Παρακολουθείς μπάσκετ. Ναι, βέβαια παρακολουθώ μπάσκετ. Για παράδειγμα, μπορεί να υπάρχει κάποιος παίκτης σε μια ομάδα, ο οποίος, και να πούμε ένα ενδεικτικό παράδειγμα, μπορούμε να αναφέρουμε την περίπτωση του Thomas Walkup, για παράδειγμα. Σωστά. Ξέρουμε λοιπόν ότι η ομάδα του Ολυμπιακού βασίστηκε όλα αυτά τα χρόνια στον Thomas Walkup και αποφάσισε ο οργανισμός ότι θα πρέπει να προχωρήσει, να πάει στο επόμενο βήμα και να φέρει σαν επιπλέον παίκτες τον Μοντέρο και τον Μακεντάι, αν δεν απατώ. Ναι, σωστά. Εκεί πέρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντική η παρουσία του ίδιου του προπονητή να μπορέσει να εξηγήσει στους υπάρχοντες παίκτες ποιο είναι το πλάνο, τι θέλει να πετύχει η ομάδα μακροπρόθεσμα και ποιος θα είναι και ο νέος ρόλος των υφιστάμενων παικτών versus των παικτών που έρχονται στην ομάδα. Αυτό, αν δεν συμβεί με έναν τέτοιο τρόπο που να είναι εντελώς ξεκάθαρο σε όλους, προκαλεί παρερμηνίες, προκαλεί ανησυχία και προκαλεί φυσικά και δεύτερες σκέψεις. Με αποτέλεσμα ενδεχομένως οι ενδυνάμοι παίκτες, αν δεν τους είναι ξεκάθαρος ο ρόλος, να μην αποφασίσουν να προχωρήσουν στη μεταγραφή τους, στο συγκεκριμένο παράδειγμα στον Ολυμπιακό, ακόμα και αν τα χρήματα τους ικανοποιούν, και να πάνε σε μια πιο safe λύση. Και από την άλλη μεριά, παίκτες ενδεχομένως όπως ο Thomas Walkup, μπορεί να αισθανθεί ανησυχία για τα επόμενα βήματα της καριέρας του, ποια θα είναι η θέση του, τι θέλει να πετύχει η ομάδα και ο οργανισμός μέσα από τις νέες μεταγραφές, γεγονός που μπορεί να τον οθήσει στο να σκεφτεί εναλλακτικές λύσεις. Αντιστοίχως, αυτό ακριβώς μπορεί να συμβαίνει και σε μια επιχείρηση. Αν ο manager δεν είναι σε θέση να μπορέσει να κατανέμει ρόλους σε μια ομάδα και να μπορέσει να δώσει σαφείς αρμοδιότητες στην ομάδα του με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε ο κάθε ένας να γνωρίζει τι πρέπει να πετύχει, αλλά και πώς μπορούν όλοι μαζί ομαδικά να φέρουν το στόχο, αν αυτό δεν γίνει κατανοητό θα υπάρξει πρόβλημα. Μπορεί στην αρχή αυτό το πρόβλημα να μην είναι διακριτό, και αυτό είναι σημαντικό, αλλά στην πορεία όμως, σε πάρα πολλές περιπτώσεις, και το διαπιστώνουμε αυτό ακόμα και από τις ίδιες τις ομάδες, στις ομάδες είναι πολύ πιο εύκολο να έρθει στην επιφάνεια, γιατί θα μου πεις και σε μια εταιρεία υπάρχει το αποτέλεσμα και ο στόχος εν προκειμένου. Στην ομάδα είναι το αποτέλεσμα, που σημαίνει ότι με 2 ή 3 ανεπιτυχή αποτελέσματα, όλα αυτά ξαφνικά έρχονται στην επιφάνεια και λες, και είναι μπροστά σου, δηλώνουν παρόν. Αυτό που λες είναι πολύ σημαντικό, γιατί και ένας προπονητής μπάσκετ πρέπει να κάνει από την αρχή ξεκάθαρο σε όλους τους αθλητές του ποιος είναι ο ρόλος τους, τι περιμένει από εκείνους, τις αρμοδιότητες τους και τι ακριβώς θέλει από αυτούς μέσα στο γήπεδο. Ακριβώς. Αν δεν γίνει αυτό ειδικά, μάλλον όχι ειδικά, τόσο στο χαμηλό όσο και στο υψηλότερο επίπεδο, θα υπάρχει μια μεγάλη σύγχυση ρόλων και όπως είπαμε και πριν, στο πρώτο ανεπιτυχές, εγώ δεν θα σου πω στο δεύτερο, στο πρώτο ανεπιτυχές αποτέλεσμα, αυτό ξαφνικά θα γιγαντωθεί. Ένα άλλο παράδειγμα που θέλω να σου πω είναι το παράδειγμα του Εβάν Φουρνιέ. Ναι. Ο οποίος έριξε τον εγωισμό του για το καλό της ομάδος. Με ποια λογική? Ερχόμενος ως δεύτερος από το second unit. Πίσω, αλλαγή του Ντόρσεϊ.
Αυτό έχει να κάνει προφανώς και με το χαρακτήρα ενός υπαλλήλου ή ενός αθλητή, φαντάζομαι. Δεν παίζει ρόλο και ο χαρακτήρας. Ξεκάθαρα. Αυτό είναι ένα λαμπρό παράδειγμα ενός παίκτη, όπως είναι ο Εβάν Φουρνιέ, με όλη την εμπειρία και όλα, αν θέλει, τα παράσημα που φέρνει μαζί του ερχόμενο στον Ολυμπιακό. Είναι ένα λαμπρό παράδειγμα για το πώς ο ίδιος ο παίκτης στην πραγματικότητα μπορεί να ενεργήσει τόσο ως, σε εισαγωγικά, μάνατζερ στα πλαίσια της ομάδας, αλλά και ως ηγέτης. Υπό τη λογική ότι στα πλαίσια της ηγεσίας βάζει το εγώ πίσω από το καλό της ομάδας. Οπότε λοιπόν προτεραιότητά του είναι να πετύχει τους στόχους της ομάδας. Αυτό που λέμε ομαδικότητα. Η ομαδικότητα δεν είναι μια λέξη στην πραγματικότητα που είναι κλισέ. Λέμε πολλές φορές αυτή η ομάδα είναι ομαδική. Ή επιδιώκουμε να είμαστε ομαδικοί. Το παιχνίδι μας να είναι ομαδικό. Τι πάει να πει αυτό? Για να μπορέσεις ουσιαστικά αυτό να το στοιχειοθετήσεις, πρέπει και κατά κάποιο τρόπο να το αποδείξεις. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα από τον Εβάν Φουρνιέ που δέχτηκε να πάει στην second unit. Και αντιστοίχως μπορώ να πω ότι και από την μεριά του business, το να μπορείς να είσαι ομαδικός στα πλαίσια μιας μεγάλης ομάδας δεν είναι πάντα πάρα πολύ εύκολο, γιατί κακά τα ψέματα, το να είσαι ομαδικός δεν πάει να πει ότι είσαι και φίλος με όλους. Μπορεί να πρέπει να βάλεις πίσω το εγώ, μπορεί να πρέπει μια αρχική σκέψη ή μια πρωτοβουλία σε κάτι που είχες, να πρέπει να το προσαρμόσεις με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να μπορεί να εξυπηρετεί το σύνολο της ομάδας και όχι μόνο τις προσωπικές σου βλέψεις, στα πλαίσια ανάπτυξής σου σαν επαγγελματίας. Οπότε λοιπόν και η ομαδικότητα είναι ένα γνώρισμα το οποίο μπορεί κάποιος να το επικυρώσει τόσο στον αθλητισμό, στον μπάσκετ στην προκειμένη περίπτωση, όσο και στο corporate περιβάλλον. Και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς αυτό που λέμε στους αθλητές, ξέρεις ποιο είναι? Επειδή το ανέφερες ότι δεν θέλουμε να γίνουμε φίλους με όλους, εμείς τους λέμε ακριβώς την ίδια λέξη. Έκφραση, συγγνώμη. Δεν θέλουμε να γίνετε φίλοι με όλους. Αν το πετύχετε ακόμα καλύτερα. Στόχος. Αλλά δεν είναι αυτός ο στόχος μας. Ο στόχος μας δεν είναι να είμαστε φίλοι. Ο στόχος μας είναι να είμαστε συνεργάτες. Συμπαίκτες, καλοί συμπαίκτες. Και πρέπει να είναι ξεκάθαρα διακριτό ότι από τη στιγμή που μπήκαμε μέσα στο γήπεδο, ακόμα κι αν εμείς οι δύο εκτός γήπεδου δεν ταιριάζουν τα χρόνια μας, δεν κάνουμε καλή παρέα, μέσα στο γήπεδο οφείλουμε να τα βρούμε για το καλό της ομάδος. Και να πάμε λίγο να σου το αντιστρέψω λίγο, γιατί θέλω λίγο τη γνώμη σου. Γιατί μέχρι τώρα είπαμε ότι μάλλον πιάσαμε τις καλές καταστάσεις, να το πω έτσι. Τι θέλω να πω. Έχουμε ένα στέλεχος ή έναν αθλητή από τη δικιά μας την πλευρά, ο οποίος έχει μεγάλο εγωισμό. Ωραία. Είναι εξαιρετικός αθλητής, είναι εξαιρετικός στέλεχος. Με μεγάλο εγωισμό. Στη δικιά μας περίπτωση, στο μπάσκετ, ένας αθλητής με μεγάλο εγωισμό συνήθως προσπαθεί να καπελώσει όλους τους άλλους. Συνήθως, ειδικά αν ο χαρακτήρας του είναι και λίγο ιδιόρυθμος, να το πω έτσι, δημιουργεί και κάποια προβληματάκια. Θεωρεί ότι αυτό είναι το σημείο αναφοράς, θεωρεί ότι όλα πρέπει να κινούνται γύρω από αυτόν, ενώ μια ομάδα δεν βασίζεται ποτέ στον ένα. Ακριβώς. Σε αυτή την περίπτωση, αν ένας αθλητής όπως εμείς ή ένας στέλεχος όπως εσείς είναι κορυφαίος σε αυτό που κάνει, αλλά προβληματικός, να το πω έτσι, στη συμπεριφορά ή και με πολύ μεγάλο εγωισμό, εκεί τι μπορούμε να κάνουμε για να το διαχειριστούμε αυτό? Θέτεις ένα πάρα πολύ μεγάλο. Αυτό είναι το λεγόμενο decision making, οι δύσκολες αποφάσεις. Είναι οι δύσκολες αποφάσεις. Εγώ θα πω ότι αυτό επιγραμματικά προκαλεί ανισορροπία. Ωραία λέξη για το μπάσκετ, η ανισορροπία. Και από την άλλη μεριά είναι και η απόφαση που πρέπει να πάρει ο προπονητής και ο ίδιος ο οργανισμός, είτε λέγεται εταιρεία είτε λέγεται ομάδα μπάσκετ, κατά πόσο θέλει τελικά να επενδύσει σε αυτό που λέμε πειθαρχία ή ταλέντο. Αντιλαμβάνομαι ότι το ταλέντο μπορεί στο σήμερα να είναι λαμπερό και να είναι πολύ promising και υποσχόμενο ότι θα φέρει 15 και 20 και 25 πόντους ανά κάθε αγώνα. Ωστόσο όμως το ταλέντο δεν μπορεί να σου εγγυηθεί το μέλλον σε καμία περίπτωση. Υπό τη λογική ότι αν λειτουργεί με έναν εγωιστικό τρόπο, αυτό αργά ή γρήγορα θα κάνει και τον ανταγωνιστή σου, την ανταγωνιστική ομάδα, αλλά ενδεχομένως και τις corporate εταιρείες να προσαρμοστούν σε αυτό το οποίο επιδιώκεις να πετύχεις και γρήγορα να σε αντιμετωπίσουν. Από την άλλη μεριά η πειθαρχία είναι αυτό που λέμε ότι ακολουθείς
αυτό που έχει το πλάνο, την αξία, το όραμα που έχει θέσει ο ίδιος ο οργανισμός. Άρα, για να μπορέσω έτσι λίγο να το συσχετίσω, η προσωπική μου άποψη και σαν επαγγελματία στο χώρο είναι ότι ναι, υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα, αλλά αν δεν μπορούν το ταλέντο τους να το φιλτράρουν μέσα από τη λογική της πειθαρχημένης οργάνωσης και δομής που υπάρχει σε ένα μεγάλο οργανισμό, τότε αυτό το ταλέντο θα παραμείνει το πιθανότερο ταλέντο και δεν θα εξελιχθεί σε κάτι πολύ ανώτερο, που δυνητικά μπορεί να σου υπόσχεται με βάση τις δυνατότητες που έχεις δει. Έχει σημασία να μπορεί να προσαρμοστεί αυτός ο άνθρωπος, είτε είναι επαγγελματίας είτε είναι πασχεμπολίστας, στα θέλω του οργανισμού για να μπορέσει να επιτευχθούν οι στόχοι που έχουν τεθεί. Να το πάω ένα βήμα πιο πέρα. Αμέ. Είπες τώρα ότι δεν μπορεί, ας πούμε, θα μείνει το ταλέντο, δεν θα μπορεί να εξελιχθεί και κατ' επέκταση και η επιχείρηση, η εταιρεία δεν θα μπορέσει να καρποθεί από την ομαδική προσπάθεια. Πολύ σωστά. Έχεις ένα στέλεχος ο οποίος έχει εξαιρετικές επιδόσεις. Σου κάνει πωλήσεις, σου φέρνει πελάτες, είναι συνεχώς δραστήριος, αλλά είναι και αυτό που σου είπα πριν, είναι προβληματικός χαρακτήρας. Να μην πω τη λέξη εγωιστής, γιατί ο εγωισμός μπορεί να έχει και καλή έννοια. Να πω ότι είναι ένας προβληματικός χαρακτήρας για την επιχείρηση. Όταν λέμε προβληματικός, να σου δημιουργεί πρόβλημα με τους συναδέλφους του, να δημιουργεί πρόβλημα με την εταιρεία, με την έξω επαγγελματική του συμπεριφορά. Σε αυτή την περίπτωση τι κάνεις? Τον κρατάς με ό,τι αυτό συνεπάγεται ή παίρνεις τη δύσκολη, να το πω έτσι, απόφαση και τον απομακρύνεις? Σε εμάς, πριν να σου απαντήσω λίγο τι συμβαίνει σε εμάς, στο μπάσκετ, στην προπονητική, όταν κάποιος διαρριγνύει έτσι τον πυρήνα της ομάδος με τη συμπεριφορά του, ήθιστε οι προπονητές να το θέτουν εκτός ομάδας όσο ταλαντούχος κι αν είναι. Γιατί είναι αυτό που είπες, ο ταλαντούχος θα σου δώσει σήμερα ένα παιχνίδι, πιθανότατα να σου πάρει και το επόμενο, αλλά σε βάθος χρόνου θα σου χαλάσει τις σχέσεις και το κλίμα, και μια ομάδα, ειδικά όπως μια ομάδα μπάσκετ, το νούμερο είναι τα αποδυτήρια. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Πολύ σωστά. Ιδανικά μια εταιρεία δεν μπορεί να βασιστεί σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει χαρακτήρα τέτοιο που στην πραγματικότητα λειτουργεί ανασταλτικά για όλους τους υπόλοιπους, για όλη την υπόλοιπη ομάδα μιας εταιρείας. Ακόμα και αν αυτός ο άνθρωπος έχει εξασφαλίσει καλές πωλήσεις, καλές συνεργασίες ενδεχομένως με τον πελάτη, αλλά αυτό δεν μπορεί να διαμορφωθεί σε ένα σωστό και ένα υγιές πλαίσιο στα πλαίσια μιας ομάδας, αυτός ο άνθρωπος θα αποτελέσει εμπόδιο για οποιαδήποτε μελλοντική φιλοδοξία της εταιρείας. Και εδώ λοιπόν έρχεται ένα σημείο στο οποίο θα πρέπει και ο μάνατζερ απέναντι στο συγκεκριμένο άνθρωπο να είναι ειλικρινής. Σαφώς θα υπάρξει μια διαπραγμάτευση, σαφώς θα υπάρξει μια ειλικρινής συζήτηση, όπου θα του θέτει ποια είναι τα προτερήματά του και ποια είναι τα σημεία τα οποία πρέπει να θέσει σε βελτίωση. Σαφώς κανείς δεν περιμένει ότι μέσα σε μια μέρα ότι πρόκειται να αλλάξει. Ό,τι και να αναφέρεις, όσο και αν το προσάψεις, κανείς δεν περιμένει ότι από μέρα σε μέρα ότι αυτό θα αλλάξει δραστικά. Αυτό που περιμένεις και επιδιώκεις είναι να δεις μια σταδιακή βελτίωση στην κουλτούρα που φέρνει στην εταιρεία, την ομάδα, η οποία θα κάνει και τους άλλους να καταλάβουν αυτή την αλλαγή ότι έρχεται και να αισθανθούν και οι ίδιοι πιο ικανοποιημένοι και να αισθανθούν ότι και οι ίδιοι πιο ενδεχομένως ανακουφισμένοι ως προς το γεγονός ότι υπάρχει μια λογική ίσων αποστάσεων στα πάντα. Οπότε λοιπόν, αν ο συγκεκριμένος άνθρωπος αποδείξει με την συμπεριφορά του ότι προσαρμόζεται στα θέλω της ομάδας, αυτό είναι μια καλή συνθήκη και σαφώς και βοηθάει και το manager να του δώσει, να συνεχίσει να τον ανταμείβει και να τον ενισχύει στο να δείχνει τέτοιες συμπεριφορές. Από την άλλη μεριά, αν ο άνθρωπος αυτός, ο πολύ ταλαντούχος άνθρωπος, συνεχίσει να λειτουργεί, αν θέλεις, απομονωμένα και ανεξάρτητα από την ομάδα, αυτό από ένα σημείο και μετά γίνεται προβληματικό. Οπότε εκεί είναι το σημείο της αλήθειας, το moment of truth όπως λέμε για παράδειγμα, όπου ο manager πρέπει να πάρει μια απόφαση. Κατά πόσο έχει τελικά ανάγκη αυτόν τον άνθρωπο, κατά πόσο αυτός ο άνθρωπος προκαλεί πρόβλημα στην ομάδα και ενδεχομένως κατά πόσο μπορεί να υπάρχουν άλλες λύσεις από την αγορά
οι οποίες μπορεί να έχουν τα ίδια ακριβώς skills, ταλέντου, γνώσης, background, εμπειρίας, οι οποίες όμως έρχονται με ένα αμπαλάζ καλύτερης συμπεριφοράς. Και εδώ είναι αυτό που λέμε και στο μπάσκετ, ότι... Το scouting. Η ομάδα... Θα βγει στην αγορά και θα τα ψάξεις. Η ομάδα είναι και οι εταιρείες είναι οργανισμοί οι οποίοι θα πρέπει να συνεχίσουν να υπάρχουν και θα πρέπει ουσιαστικά... Ανεξάρτητα από τα πρόσωπα. Ανεξαρτήτως από τα προβλήματα θα πρέπει να πετύχουν τους στόχους τους. Με εσένα ή και χωρίς εσένα. Οπότε λοιπόν, όπως υπάρχει το scouting, για παράδειγμα, από τη μεριά των ομάδων του μπάσκετ, όπου ο προπονητής θα κάνει το escalation στην ομάδα του scouting, ότι ψάχνω για να παίκτη με αυτά τα χαρακτηριστικά. Έτσι λοιπόν, ενδεχομένως και ο manager, σε συνεργασία με τα εσωτερικά τμήματα της εταιρείας, αν διαπιστώσει ότι έκανε ό,τι απαιτείται σε συνεργασία και με τα τμήματα ανθρωπίνου δυναμικού, για να μπορέσει αυτόν τον άνθρωπο να τον βοηθήσει να προσαρμοστεί στα πλαίσια μιας ομάδας, αλλά δεν έχει καταστεί εφικτό μέχρι για ένα χρονικό διάστημα, τότε η εταιρεία που πρέπει να προχωρήσει. Και πρέπει να προχωρήσει γιατί υπάρχει μια άλλη ομάδα από πίσω, υπάρχει μάλλον η ομάδα από πίσω, η οποία κάνει ό,τι απαιτείται για να επιτευχθούν αυτοί οι στόχοι. Και θα ήταν αδικία για τους ίδιους, όπως και για τον ίδιο τον manager. Να συνεχίσει να επενδύει σε κάποιον που δεν θέλει να αλλάξει. Δεν θέλει να αλλάξει. Ωραία. Λοιπόν, μερικές συμβουλές σε έναν νέο προπονητή, ο οποίος ξεκινάει τώρα την προπονητική του καριέρα, με βάση την εμπειρία του. Έρχεται δηλαδή ένα νέο στέλεχος στην εταιρεία. Αντίστοιχα, εμείς έχουμε ένα νέο προπονητή που μας παρακολουθεί τώρα. Από την εμπειρία σου, ποια συμβουλή θα του έδινες, την οποία να μπορεί να την κρατήσει εφόρου ζωής? Εγώ θα σου πω μετά από το δικό μου το κομμάτι, το προπονητικό. Τι θα του έδινα εγώ. Για ένα νέο στέλεχο, λοιπόν. Ναι, για ένα νέο στέλεχο. Υπογράφεις ένα νέο στέλεχο. Του κάνεις ένα meeting, δεν ξέρω πώς το χειρίζεστε. Θα του δώσεις 2-3 συμβουλές, φαντάζομαι. Ίσως και περισσότερες. Αυτή που θεωρείς εσύ ότι θα πρέπει να την κρατήσει για όλη την καριέρα. Ωραία. Φαντάζομαι δεν είναι μόνο μία. Σίγουρα δεν είναι μόνο μία. Όπως και σε εμάς. Το πρώτο πράγμα που κάνω ο ίδιος και επιδιώκω σε κάθε, αν θέλεις, επικοινωνία και επαφή με νεότερα στελέχη της αγοράς, είναι να μπορέσω να τους δώσω την μεγαλύτερη εικόνα ότι η γνώση είναι κάτι που στην πραγματικότητα δεν κατακτιέται. Είναι κάτι ongoing, είναι κάτι που θα υπάρχει σαν σταθερά καθημερινά στη ζωή σου και αυτό στην πραγματικότητα είναι endless. Δεν τελειώνει ποτέ, όπως ανέφερα. Οπότε, επειδή λοιπόν βρισκόμαστε και σε μια περίοδο που οι εξελίξεις στον ψηφιακό κόσμο είναι καταιγιστικές, αν δεν ακολουθήσεις τον trend της εποχής και να προσπαθήσεις εσύ ο ίδιος σαν επαγγελματίας να ενισχύσεις τις γνώσεις σου, την ικανότητά σου να καταλαβαίνεις την αγορά, αλλά και την ικανότητά σου να διακρίνεις τις ευκαιρίες που μπορεί να υπάρχουν στην αγορά, αυτό ενδεχομένως ως ένα σημείο μπορεί να μην σε επιβαρύνει επαγγελματικά, αλλά αν δεν το έχεις ενεργό σαν συστατικό σαν επαγγελματίας, αυτό κάποια στιγμή ενδεχομένως να αποτελέσει τροχοπέδι στην περαιτέρω ανάπτυξή σου. Οπότε λοιπόν, διαβίω εκπαίδευση. Αυτό είναι το βασικότερο κομμάτι για εμένα και ειδικότερα τώρα που η γνώση υπάρχει ελεύθερη οπουδήποτε. Παντού και απεριόριστη. Το ίδιο ισχύει και σε εμάς. Δηλαδή, η συμβουλή που θα έδινα εγώ σήμερα σε ένα παιδί που ξεκινάει τώρα την προπονητική, θα του έλεγα να μην επαναπαυτεί ποτέ και να συνεχίσει συνεχώς να εξελίσσεται, να εκπαιδεύεται, να μαθαίνει και να είναι μόνιμα σε μία εγρήγορση. Γιατί, όπως και σε μία επιχείρηση συνεχώς εξελίξεις τρέχουν, έτσι και το μπάσκετ. Το μπάσκετ δεν σταματά ποτέ. Μπορεί να επαναλαμβάνεται κατά περιόδους, αλλά δεν σταματά ποτέ να εξελίσσεται. Αλλάζουν συνεχώς πράγματα, μπορεί να επαναλαμβάνονται, αλλά είναι πάντα εκεί και πρέπει να είσαι πάντα παρόν, γιατί αν χάσεις την σειρά, δύσκολα επανέρχεσαι. Πολύ σωστά. Και αυτό είναι που καμιά φορά αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ όταν ακούω σε δημοσιεύματα ή από τα ρεπορτάζ ανθρώπων. Λένε για παράδειγμα ότι ο τάδε παίκτης, ο χι παίκτης, εθεάθη να
κάνει έξτρα προπονήσεις, βραδινές ώρες, Ναι. στο κομμάτι των βολών ή στο κομμάτι της τακτικής ή στο κομμάτι των κινήσεων. Το οποίο εγώ το εισπράττω από το κομμάτι του corporate κόσμου. Μπορεί να έχω πει, για παράδειγμα, στον υφιστάμενό μου, στο μανατζή, ότι θα ήθελα αυτά τα 2-3 πράγματα να είμαστε σε θέση να μπορούμε να τα διεκπεραιώνουμε πάρα πολύ γρήγορα, που προϋποθέτει πολύ καλή κατανόηση μιας πλατφόρμας, για παράδειγμα, έτσι ώστε πάρα πολύ άμεσα να παίρνουμε το πρωτόλιο feedback και αυτό να το κάνουμε ενέργειες για να λύσουμε προβλήματα ή να δημιουργήσουμε νέα προϊόντα. Έχω χαρεί πάρα πολύ όταν έχει έρθει κάποιος υφιστάμενός μου στο παρελθόν και μου έχει πει ότι έκανα αυτά που μου είπες, αλλά το πήγα και λίγο παρακάτω. Η πρωτοβουλία. Και βρήκα αυτό. Τι έχεις να μου πεις πάνω σε αυτό? Χαίρομαι πάρα πολύ. Δεν είναι απαραίτητο ότι πάντα πρέπει ο άνθρωπος ο οποίος θέλει να κάνει μια καριέρα, ότι θα πρέπει να περιοριστεί σε αυτό το οποίο θα του πει ο μάνατζερ του ή σε αυτό που θα του πει ο προπονητής του. Έχεις όλη την ικανότητα, σαν ανερχόμενος επαγγελματίας, να ψάξεις και ο ίδιος και να κάνεις το επόμενο βήμα, να κάνεις step up και να δεις περισσότερα πράγματα και να προτείνεις περισσότερα πράγματα. Νομίζω ότι ένας μάνατζερ ο οποίος είναι υγιώς σκεπτόμενος, όπως και προπονητής αντιστοίχως, το να δει τον παίκτη της ομάδας του να λειτουργεί με έναν τέτοιο τρόπο, ότι θα πρέπει να του δημιουργήσει μόνο χαρά και αυτοπεποίθηση για το μέλλον. Όχι μόνο αυτό, και επιβραβεύουμε τέτοιες συμπεριφορές, Ακριβώς. να το πω έτσι. Ακριβώς. Ωραία. Να ελαφρύνουμε λίγο την κουβέντα. Για πάμε. Να σε πάω λίγο σε κάποιες γρήγορες ερωτήσεις. Για πάμε. Μπασκετικού περιεχομένου. Μπασκετικού, ωραία. Θα μου απαντάς ή μονολεκτικά ή μπορείς να λες και 2 λόγια. Ωραία. EuroLeague ή NBA? EuroLeague. Παρακολούθησες φέτος? Αρκετά. Σου άρεσε το προϊόν? Μου άρεσε πάρα πολύ. Νομίζω ότι η EuroLeague, εντάξει, αυτό δεν είναι τώρα κάτι καινούριο. Έχει γίνει τόσο απαιτητική, τόσο ανταγωνιστική, που πλέον το να προηγείται μια ομάδα με 10 για 15 πόντους, ακόμα και 2 και 2,5 λεπτά πριν το τέλος, αυτό δεν λέει απολύτως τίποτα. Ανατρέπεται πολύ εύκολα. Ανατρέπονται πάρα πολύ εύκολα οι διαφορές. Το physicality που έχει μπει μέσα στις ομάδες το έχει κάνει ακόμα πιο εντυπωσιακό. Και το καλεντάρι και το γεγονός δηλαδή ότι έχουν πολλά παιχνίδια. Οι back-to-back Ειδικά για τους φιλάθλους, σε διακόπτω τώρα. Ειδικά για τους φιλάθλους, για τους αθλητές, οι διαβολοβδομάδες είναι όντως διαβολοβδομάδες. Αλλά για τους φιλάθλους, οι φίλαθλοι το περιμένουν πώς και πώς. Νομίζω ότι και οι ίδιοι οι παίκτες τελικά το απολαμβάνουν. Απλά συνηθίζουν. Συνηθίζουν στη ρουτίνα αυτή. Υπάρχει κάτι που λένε ότι προτιμάμε να παίζουμε αγώνες παρά να κάνουμε προπονήσεις. Εννοείται. Όλοι οι αθλητές το λένε αυτό. Ναι, το οποίο νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο υπάρχει κάτι αντίστοιχο και στον corporate κόσμο, που λέει ότι μας αρέσει περισσότερο να βλέπουμε νέα προϊόντα να λανσέρονται στην αγορά και να βλέπουμε ο κόσμος πώς τα καταναλώνει και να βλέπουμε την ικανοποίηση του κόσμου μέσα από αυτό, γιατί είναι και αυτό για εμάς μια ανταμοιβή, παρά όλο αυτό το χρονικό διάστημα που παίρνει, όλος αυτός ο χρόνος πίσω που υπάρχει, της προετοιμασίας, αντίστοιχα της προπόνησης, για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτό το προϊόν κατά κάποιο τρόπο να λάμψει και να έχει ενδιαφέρον για τον τελικό καταναλωτή. Ωραία. Κορυφαίος Έλληνας προπονητής? Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη. Σίγουρα είναι δύσκολη. Κορυφαίος Έλληνας. Να στο κάνω λίγο πιο συγκεκριμένο. Να πούμε την τελευταία δεκαετία. Τελευταία δεκαετία. Αν είναι τελευταία δεκαετία, νομίζω εύκολα θα μπορέσω να πω, λόγω των τροπαίων που έχει κατακτήσει, είναι ο Γιώργος Χρυσότας του Ολυμπιακού. Ωραία. Έχεις ένα επιχειρηματικό δείπνο με έναν άνθρωπο του μπάσκετ. Ποιον θα διάλεγες? Είτε είναι προπονητής, είτε είναι αθλητής, είτε είναι παράγοντας του μπάσκετ, είτε είναι στέλεχος, ιδιοκτήτης ομάδος, αν θες, ό,τι θέλεις. Εντάξει, θα ήθελα να φάω κάτι ή να πιω ακόμα και έναν καφέ με τον LeBron James. Αν σου λέγανε ότι θα γίνεις διοικητικός ηγέτης μιας ομάδας για μία μέρα, ποια ομάδα θα διάλεγες? Λοιπόν, δεν θα πω την πιο δημοφιλή ομάδα, μάλλον αυτή τη στιγμή στη EuroLeague, αλλά θα έλεγα την του ByTC. Τώρα θα μου πει. Τώρα εκπλήσεσαι, θα μου πει. Εκπλήσουμε, γιατί αν ρωτήσεις κάποιον εκεί έξω τώρα από αυτούς που μας βλέπουν, κάποιο φίλο,
Νομίζω ότι δεν θα επέλεγε κάποιος αυτή τη στιγμή τη συγκεκριμένη ομάδα, αλλά φαντάζομαι ότι εσύ από το δικό σου το πόστο σίγουρα θα έχεις μια δικιά σου λογική, να το πω έτσι. Ακριβώς. Ο λόγος σχετίζεται με το εγχείρημα της συγκεκριμένης ομάδας να μπει στην EuroLeague. Διατυμπανίζει ότι έχει ένα πάρα πολύ σεβαστό budget να καταναλώσει. Και φυσικά σκοπός της είναι να καταφέρει να κατακτήσει τη EuroLeague και ενδεχομένως να γίνει και ένα established μπασκετικό brand. Δηλαδή να μπορεί να είναι το ίδιο σεβαστό όπως είναι η Real Madrid, η Barcelona, φυσικά οι ελληνικές ομάδες, Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός και ούτω καθεξής. Απλά αυτό που θα ήθελα να δω είναι μια τέτοια ομάδα η οποία φυσικά έχει στόχους, έχει κόστη και έχει ένα μακροπρόθεσμο όραμα, χωρίς μια οπαδική βάση, χωρίς την απουσία βασικά του audience, του κοινού συνολικά, πώς μπορεί να πορευτεί, ποιο είναι το μακροπρόθεσμο στρατηγικό πλάνο που έχει η συγκεκριμένη ομάδα. Οπότε αυτό είναι περισσότερο που μου γύρει τα ερωτήματα πίσω από τη συγκεκριμένη ομάδα και θα ήθελα να μάθω περισσότερα. Μίλατε φίλοι προπονητές. Ένας τέλεχος εταιρείας βλέπει τελείως διαφορετικά μια προοπτική. Βέβαια, εντάξει, η ερώτηση ήταν για διοικητικό τέλεχος, οπότε Σωστό. έχει μια λογική. Σωστό. Ωραία. Θα πάω ένα βήμα πιο μπροστά το ερώτημα και θα σου πω ότι αν σου έλεγαν τώρα να αφήσεις τη θέση που έχεις στην εταιρεία που είσαι και να αναλάβεις διοικητικός ηγέτης σε μια ομάδα μπάσκετ, ποια θα ήταν αυτή η ομάδα και πόσο εύκολη θα ήταν αυτή η απόφαση? Να αλλάξεις περιβάλλον, να φύγεις από το περιβάλλον των εταιριών και να πας σε έναν οργανισμό όπως μια ομάδα μπάσκετ. Ομάδα ενδεχομένως θα μου ήταν δύσκολο να προσδιορίσω αυτή τη στιγμή. Θα πω καλύτερα λίγα και ενδεχομένως να επέλεγα αυτή του NBA. Αν είχα αυτή την ικανότητα και αυτή την επιλογή. Και αυτό διότι το NBA σε επίπεδο διαχείρισης δεδομένων και κατανόησης του τρόπου της εξέλιξης του παιχνιδιού μέσω των δεδομένων έχει φτάσει σε ένα τέτοιο επίπεδο που ακόμα η EuroLeague στην πραγματικότητα δεν είναι εκεί πέρα. Οπότε, αν θα μπορούσα να αποτελέσω διοικητικός τέλεχος μια τέτοια ομάδα, αυτό θα ήταν από την άλλη μεριά του Ατλαντικού. Εύκολο ή δύσκολο, θα απαντήσω ότι δεν είναι ποτέ διακριτό. Το επόμενο βήμα που έχεις να κάνεις στην καριέρα σου δεν είναι ποτέ διακριτό. Και αυτό διότι έχει να κάνει όχι μόνο με τις αντικειμενικές δυσκολίες του νέου πόστου, του γεγονότος ότι αλλάζεις ενδεχομένως το industry σου και πας κάπου αλλού που είναι εντελώς καινούριο για εσένα, αλλά έχει να κάνει ακόμα και με τους ανθρώπους που πρόκειται να συναντήσεις εκεί πέρα. Ποιοι είναι αυτοί, πώς θα σε υποδεχθούν, αν θα σε πιστέψουν, αν θα ακούσουν το δικό σου το όραμα και πόσο και εσύ μπορείς να αποτελέσεις μέρος της ομάδας. Πράγματα πάρα πολύ απλά που λέμε και για τις ομάδες μπάσκετ. Ναι. Έρχεται ένας νέος παίκτης και κοιτάς να δεις πώς αυτός θα κάνει fit στους υπόλοιπους 5-10 παίκτες που έχει η συγκεκριμένη ομάδα μπάσκετ. Οπότε θα πω ότι ίσως περισσότερο ανυπομονησία για να μπορέσω να αποτελέσω μέρος της συγκεκριμένης ομάδας. Της συγκεκριμένης ομάδας και του συγκεκριμένου εγχειρήματος. Ακριβώς. Έχω μια τελευταία ερώτηση, η οποία είναι καθαρά προπονητική, για να δούμε και τις προπονητικές σου γνώσεις. Για να δούμε. Πριν σου απευθύνω όμως τη τελευταία ερώτηση, να πω σε αυτό το σημείο ότι αν ήταν εδώ ο Γιώργος Ουβλιώρας, είμαι σίγουρος ότι η κουβέντα θα άνοιγε πάρα πολύ, γιατί ο Γιώργος είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ οξύς και πάρα πολύ εύστροφος, με πολλές γνώσεις και πραγματικά και εσύ αλλά και εκείνος απολαμβάνετε πολύ την παρέα του άλλου. Και με αυτή την ευκαιρία να πω ότι έχεις ανοιχτή πρόσκληση, όποτε σε βγάλει ο δρόμος στα λιμέρια μας, προς τα πάνω, με μεγάλη χαρά να έρθεις, να γνωρίσεις και τον Γιώργο και να ανοίξουμε ακόμα περισσότερο την κουβέντα πάνω σε αυτό το κομμάτι και να λύσουμε και τυχόν απορίες που έχουν οι φίλοι μας. Λοιπόν, προπονητική ερώτηση. Πάμε. Τρίποντο για την νίκη ή άμυνα στην τελευταία κατοχή? Άμυνα στην τελευταία κατοχή. Και το λέω διότι ως άνθρωπος που μου αρέσει να έχω τον έλεγχο στην καθημερινότητά μου, αισθάνομαι ότι η άμυνα στην τελευταία κατοχή είναι κάτι που μπορείς να το δουλέψεις και κάτι που στην πραγματικότητα μπορείς με ομαδική άμυνα μπορείς
να πετύχει τον σκοπό, το expectation που έχει, το προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Από την άλλη μεριά, το τρίποντο σίγουρα προϋποθέτει ομαδικότητα για να μπορέσει να προκύψει ενδεχομένως ένα καλό ελεύθερο τρίποντο από τον παίκτη που έχει τις περισσότερες πιθανότητες για να ευστοχίσει, αλλά και πάλι μιλάμε για πιθανότητες. Ναι. Εννοώντας ότι ποτέ δεν είναι σίγουρο ότι ο παίκτης του 60% ή του 50% στο τρίποντο ότι θα είναι σε θέση τη συγκεκριμένη νύχτα, τη συγκεκριμένη στιγμή, κάτω από τη συγκεκριμένη πίεση, να ευστοχίσει σε ένα τρίποντο. Οπότε λοιπόν θα πω, αν είχα λοιπόν αυτή την προπονητική επιλογή, θα διάλεγα την άμυνα. Ναι, απλά να σου πω ότι στο μπάσκετ η επίθεση είναι αυτή που έχει τον πρώτο λόγο. Ωραία. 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 Κάτι που θα θυμάμαι. Πριν κλείσουμε τη σημερινή μας κουβέντα, που ελπίζω να την απολαύσετε, να αφήσω στο Σπύρο να μας πει πού βρισκόμαστε, γιατί έχει σημασία το πού βρισκόμαστε. Για πες μας, Σπύρο. Λοιπόν, θα ήθελα να το κάνουμε σε quiz, αλλά δεν θέλω να παιδέψουμε τους φίλους του Vidcast εδώ πέρα. Αρκεί να ξεκινήσω και να πω ότι από τη συγκεκριμένη περιοχή έκανε τα πρώτα του μπασκετικά βήματα ο Γιάννης ο Αντετοκούμπο. Το οποίο αυτές τις μέρες είναι εδώ και προπονείται στο κλειστό γυμναστήριο. Ακριβώς. Είμαστε πολύ κοντά στο γήπεδο, το κλειστό γήπεδο του Φιλαθλητικού, στην περιοχή λοιπόν του Ζωγράφου. Και σε αυτό το σημείο να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ για το γεγονός ότι ο συγκεκριμένος επαγγελματίας, παίκτης, μπασκετμπολίστας, αυτή τη στιγμή αποτελεί έναν από τους πιο σημαντικούς παίκτες παγκοσμίως και πλέον μεγαλώνοντας όχι τόσο για τα hard skills του, δηλαδή το πόσο επιδραστικός είναι στο παιχνίδι του, πόσο καλός και δεινός σκόρερ είναι, το πόσο παθιασμένος παίζει για την ομάδα, αλλά είναι χαρακτηριστικά που έτσι κι αλλιώς σίγουρα τον αναδεικνύουν σαν ένα πάρα πολύ καλό παίκτη. Αλλά χαίρομαι κιόλας που βλέπω ότι είναι ένας ταπεινός άνθρωπος, ή τουλάχιστον αυτό δείχνει. Έχει την ευγένεια, έχει το empathy πάνω του, δείχνει μια προσωπικότητα που, αν μη τι άλλο, στα σημερινά πρότυπα που μπορεί να υπάρχουν, ο συγκεκριμένος άνθρωπος για τα μικρότερα παιδιά νομίζω ότι έχει ένα θετικό πρόσημο, κουβαλάει ένα θετικό πρόσημο πάνω του. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, το πιο ισχυρό πρότυπο, να το πω έτσι. Ακριβώς. Η εξωαγωνιστική του συμπεριφορά. Ακριβώς, και χαίρομαι αν υπάρχουν παιδιά που κατά κάποιο τρόπο κινητοποιούνται και παίρνουν κίνητρο από τον ίδιο. Νομίζω ότι είναι μια αρκετά καλή συνθήκη για το μέλλον τους. Ωραία. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω πραγματικά να απολαύσετε τη συζήτηση. Εγώ όντως πέρασα φανταστικά, πέρασα υπέροχα, γιατί είναι πράγματα που αναλύθηκαν που δεν τα συναντάς εύκολα και πράγματα τα οποία έχουν άμεση εφαρμογή στην προπονητική και στον κόσμο του μπάσκετ που ασχολούμαστε εμείς. Να ευχαριστήσω τον Σπύρο που ήταν σήμερα εδώ, που τον ανάγκασα να έρθει σήμερα εδώ. Δεν με ανάγκασε καθόλου. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία. Εύχομαι αυτός ο συνδυασμός corporate με αθλητισμό κατά κάποιο τρόπο έτσι λίγο να δημιούργησε κάποια κουτάκια και να έκανε κλικ σε κάποια κουτάκια και στον κόσμο που μας ακούει και να δημιούργησε κάποιο ενδιαφέρον και να βρει και ενδεχομένως και κάποιο κίνητρο να ψάξει παραπάνω. Εύχομαι καλή συνέχεια στην προσπάθειά σας με τον Γιώργο. Να είσαι καλά. Και με το καλό θα σας γνωρίσω για κάποια στιγμή και τους δύο από κοντά, όπως είπαμε και νωρίτερα. Με μεγάλη χαρά. Σε περιμένουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή εβδομάδα. Τα λέμε ξανά την επόμενη Δευτέρα. Γεια σας.